Καλημέρα φαμίλια, μπαίνουμε στο μηχανοστάσιο. Μόλις μας στα δεξιά μας είναι τούτο που παράγει το ρεύμα από τα φωτοβολταϊκά. Τα με γράφει πόσα βατ βγάζει ανά πάσα στιγμή. Τώρα μόλις σηκώστηκε ο ήλιος και σιγά σιγά αρχίζει και αυξάνεται. Μετά τούτα είναι οι διακόπτες. Τούτος που θα δείξει είναι ο διακόπτης των φωτοβολταϊκών, τούτα που ήταν τα υπόλοιπα που είχαμε anyway παλιά. Τούτες είναι οι δύο αντλίες για τη θέρμανση. Δηλαδή η μία που πάει στον όροφο και η άλλη πάει υπόγειον και ισόγειον. Θεωρείται ότι δουλεύουν και οι δυο τώρα, γράφουν RAM. Τούτες πρέπει να είναι συνήθως πάρα να είναι στο αυτόματο, όπως είναι τώρα. Εδώ έχουμε διάφορα πράγματα. Και όμως έχει σημασία είναι ότι το ρολόι που γράφει την πίεση δαμέ πρέπει να είναι το πολύ στα 2 bars. Εντάξει, χρησιμοποιήσαμε το και με 2,2. Όπως βλέπετε δαμέ όμως ο κατασκευαστής λέει ότι ως τα 2 το πολύ. Λειτουργήσε και με 1,6, 1,8 καλά. Το τέλειο είναι δαμέ το 2 bars. Και ελέγχεται που το μοχλό ποδά. Που τη μια μερικά να αυξάνει την πίεση, που την άλλη μειώνει τη. Εντάξει, τούτα όλα πρέπει να είναι, εννοείται πρέπει να είναι ανοιχτά έτσι όπως είναι τώρα. Τούτα είναι ένα πράγμα που σμεί το νερό που έρχεται από το ζεστό που έρχεται από το boiler με το κύκλωμα, τα δύο κυκλώματα που είπαμε, τα δύο κυκλώματα που είπαμε τζάμε, του ορόφου και του ισογείου υπογείου. Και τούτες θα μένουν οι αντλίες. Εντάξει. Οι αντλίες πρέπει να έχουν τούτη την πίεση και τούτη δάμε και τα μπάρς φέρετε δάμε. Δηλαδή περίπου όσο είναι τούτη η πίεση, το 2 δάμε, περίπου πρέπει να είναι και τούτα δάμε. Πιστέψτε ότι δεν είναι καθόλου εύκολο, βασανίστηκα πάρα πολλά, έφερα πολλούς ειδικούς που είχαν ιδέα, εθιέβασα, είδα. Το ιδανικό είναι να έχεις 2 μπάρ από εκεί, 2 μπάρ δάμε στη μια αντλία και 2 μπάρ δάμε στην άλλη. Τούτα είναι το ιδανικό και δουλεύει τέλεια. Απλώς λέω σας το για να το ξέρετε, να πεθάνω, να τα έχετε να τα μπορείτε να τα συντηρείτε σωστά. Bye guys!